Λοιπόν, είμαστε εδώ να κάνουμε ένα τεστ του actual θορύβου που παράγει το Stihl SE20, SEA20. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το δεσιμπελόμετρο που θα χρησιμοποιήσουμε, το Mastec. Το σκουπάκι το Stihl, το γνωρίζετε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Το δεσιμπελόμετρο είναι σεταρισμένο στα 90 dB, στο fast, όπως φαίνεται, σε C waiting. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαστε περίπου στους 50 πόντους. Ξεκινάμε το σκουπάκι. Απομακρύνομαι και πάω στο 1 μέτρο. Και αυτό εδώ τώρα είναι στους 50 πόντους.